Καλημέρα παιδιά, λοιπόν συνεχίζουμε με το Nuzlocke Pikachu κάρτα κίτρινη. Στο προηγούμενο επεισόδιο ο Professor Oak μας είχε στείλει σε ένα σούπερ μάρκετ. Θυμάμαι όμως άμα ήταν σκλαβενή της ή My Market. Δεν κάνω sponsor, μακριά από τον sponsor και όλα αυτά. Δυστυχώς δεν είμαι τόσο μεγάλος content creator που λένε και οι Αμερικανοί. Τέλος πάντων πήγαμε την παραγγελία του Professor Oak και εκείνη τη στιγμή ήρθε και ο Κρεμμύδας. Ο Κρεμμύδας πάντα, παιδιά, πάντα θα βρίσκεται μπροστά μας για κάποιο λόγο. Ναι, το κάθαρμα, τέλος πάντων. Ο Professor μας δίνει τα Pokédex και θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε έτσι την περιπέτειά μας, αλλά για να ξεκινήσουμε το Nuzlocke πρέπει να πάμε σε αυτό το σούπερ μάρκετ και να αγοράσουμε τις πρώτες μας Pokéball. Οπότε αγοράζουμε 10 Pokéball και μερικά Potion. Και επιστρέφουμε πίσω. Το πρώτο Pokemon που θα συναντήσουμε λοιπόν είναι ένα Ρατάτα, δυστυχώς. Ένα Ρατάτα που χρησιμοποιεί συνήθως η Team Rocket. Θα πετάξουμε μια Pokéball μετά από ένα Electroshock και θα το πιάσουμε αυτό το Ρατάτα. Και φυσικά θα συνεχίσουμε με τους κανόνες του Nuzlocke και θα ονομάσουμε το Ρατάτα Τάτα. Θα ονομάζουμε τα Pokemon για να δεθούμε. Το δεύτερο Pokemon που θα συναντήσουμε, παιδιά, είναι ένα Nidoran θηλυκό. Προτιμούσαμε να ήταν ένα αρσενικό Nidoran, φυσικά. Τέλος πάντων θα του πετάξουμε μια Pokéball και θα το πιάσουμε και αυτό τον Nidoran μετά από μια επίθεση Electroshock και θα το ονομάσουμε. Είχαμε σκεφτεί ότι άμα πιάνουμε ένα αρσενικό θα το είχαμε ονομάσει Nintendo. Δυστυχώς πιάσαμε κορίτσι και θα το ονομάσουμε Nintendo. Το τρίτο Pokemon στη συνέχεια που θα συναντήσουμε είναι ένα Caterpie. Θα του κάνουμε μια επίθεση Electroshock και στη συνέχεια θα του πετάξουμε μια ωραία Pokéball και θα το πιάσουμε και αυτό το Caterpie. Αλλά θα το ονομάσουμε σκέτο πι. Πάει δηλαδή στα αγγλικά. Και έτσι κάνουμε το πρώτο μας duel. Θα τα ονομάσουμε τα δύο μας πρώτα duel για να κερδίσουμε λίγο χρόνο, γιατί μπορώ να κάνω μόνο 5 λεπτά βίντεο. Δυστυχώς. Οπότε θα ανεβάσουμε την Nintendo level 4, level 8, όπως βλέπετε στο διπλανό το βίντεο. Ο Πίκο θα βοηθήσει πάρα πολύ αυτές τις μάχες. Αν και στο Brock είναι λίγο άχρηστος ο Pikachu, αλλά δεν πρέπει να πεθάνει. Τέλος πάντων νικάμε τον πρώτο εκπαιδευτή και στη συνέχεια παλεύουμε και τον δεύτερο εκπαιδευτή μας, που μάλλον είναι ο τρίτος αυτός εκπαιδευτής. Κάνουμε επιθέσεις με τον Bye εδώ, όπως βλέπετε. Κάνουμε κάτι tackling, πολεύουμε αυτό το Metabot, είναι πολύ εύκολο γιατί το Metabot το κάνει μόνο Harden. Σκληραίνει δηλαδή, σκληρό πιστόλι. Συνεχίζουμε με τον Bye, κάνουμε επιθέσεις tackling, γιατί ναι, τα σκουλικάκια κάνουν και tackling, να το ξέρετε παιδιά. Tackling χτυπάει με το κεφάλι στα καινούργια σχέδια. Τέλος πάντων πολεμάμε και τον τέταρτο Bugcatcher. Και θα δείτε στη συνέχεια ότι κάτι απίστευτο θα γίνει, γιατί όπως βλέπω εδώ δεν το έχω εξηγήσει ακόμα, αλλά ο Pai έχει μεταμορφωθεί. Ναι, ανέβηκε level μαζί με την Nintendo που πήγε level 9 η Nintendo. Εδώ όπως βλέπετε το Pai είναι level 7, ο Pico παραμένει level 8. Μην ανησυχείτε, θα τον ανεβάσουμε και τον Pico, γιατί ο Pico είναι ο γάτος μου. Τέλος πάντων συνεχίζουμε εκεί, κάνουμε tackling το Metapod και εδώ θα δείτε κάτι πολύ συγκλονιστικό, παιδιά. Ναι, θα δούμε την πρώτη μας μεταμόρφωση στο Pokemon κίτρινη και τώρα στη συνέχεια θα πολεμήσουμε το rival μας, παιδιά. Τώρα είναι η πρώτη μας σημαντική μάχη, ελπίζω ο Pikachu να μην πεθάνει. Όμως θα ανοίξουμε την πρώτη μάχη με τον Pikachu, γιατί έχει ένα σπέρο αυτός και θα του κάνουμε επιθέσεις Electroshock που είναι το counter των πουλιών. Ο Onion στη συνέχεια θα μας στείλει το Eevee, το γνωστό το Eevee, αλλά εμείς με το Nintendo θα του κάνουμε κάτι scratch. Αυτός μας πετάει συνέχεια χώμα στη μούρη και κάνουμε συνέχεια attack miss, δυστυχώς. Δοκιμάζουμε και ένα tackling, δεν πιάνει. Συνεχίζει αυτός, μας πάει λίγο στο ξύλο, στέλνουμε τον Pico, Electroshock και πάει και level 10 ο Picolino. Και το τελευταίο Pokemon που θα πιάσουμε στο τελευταίο route πριν τον Brock είναι ένα PG, που φυσικά θα το ονομάσουμε και αυτό και μάλλον θα το πούμε κάτι σαν PDD. Ναι, δεν ξέρω πως γράφεται, sorry παιδιά. Τέλος πάντων, αυτό ήταν για το επεισόδιο νούμερο 2. Bye!